αρρώστησα, με κάνες κι αρρώστησα, με κάνες κι αρρώστησα, η γέρη θρακιώτησα. Φίλοι μου, διασχίζοντας το ταξίδι μας στα βάθη του Περού, φτάσαμε στην πόλη Κούσκο. Το Κούσκο είναι μία πόλη στο νοτιοανατολικό Περού. Έχει πληθυσμό 300.000 κατοίκους, ενώ βρίσκεται σε υψόμετρο 3.500 μέτρων. Η πόλη αποτελούσε την αρχαία ιστορική πρωτεύουσα της αυτοκρατορίας των Ίνκα. Κατά τη βασιλεία του Σάπα Ίνκα Πατσακούτη, η μικρή πόλη κράτος μεταμορφώθηκε σε μια τεράστια δυνατή αυτοκρατορία. Οι πρώτοι Ισπανοί κατέφτασαν στο Κούσκο στις 15 Νοεμβρίου του 1533, ενώ επίσημα ανακαλύφθηκε το 1534 από τον Φραντζίσκο Πιζάρο. Πολλά κτίρια που κατασκευάστηκαν μετά την κατάκτηση του Περού έχουν ισπανικές επιρροές, αλλά εμπνέονται και από την αρχιτεκτονική των Ίνκα. Οι Ισπανοί έκτισαν εκκλησίες στη θέση των παλαιών ναών και επαύλεις στη θέση των αρχαίων παλατιών. Κατά τη διάρκεια της αποικιοκρατίας, η πόλη ευημερούσε χάρη στη γεωργία, την κτηνοτροφία, τα μεταλλεία και το εμπόριο με την Ισπανία. Ο μεγάλος σεισμός του 1950 στην πόλη του Κούσκο κατέστρεψε το Ηγουμενείο και την εκκλησία του Αγίου Δομήνικου, τα οποία είχαν κτιστεί πάνω από το Ναό του Ήλιου. Ωστόσο, τα κτίρια των Ίνκα άντεξαν το σεισμό, ενώ ήρθαν στην επιφάνεια και κάποια από τα παλαιά τείχη της πόλης. Σε αυτό το σημείο πρέπει να τονίσουμε ότι το Κούσκο είναι αδελφοποιημένη πόλη με την Αθήνα. Τώρα είδα κι μάθα πως πιάνει τη γαϊνά, πήγα πως πιάνει τη γαϊνά, πήγα. Στα χείλια κάτι δε, μίγα στα χείλια κάτι δε, μία. Τα πόρα χείλια στην καρκαριζόνη κοιτεύγε, μίγα ριζόνη. Και στην καρδιά νερίζωνε σαν το κομμάτι παγωνιά, σαν το κομμάτι παγωνιά. Πέφτουν στα υπομά κι όλα μάγουν κίτρε, πονιά κι όλα μάγουν κίτρε, πονιά. Του φκόντου περιτική του παθένα μάλι δεν τρέχει. Φίλοι και φίλες της εκπομπής μας, συνεχίζοντας το ταξίδι μας στα βάθη του Περού, φτάσαμε στην πόλη Πούνο. Στην πόλη Πούνο φιλοξενείται η λίμνη Τιτικάκα, ή όπως αλλιώς την ονομάζουν η λίμνη του Φωτός. Με 170 χιλιόμετρα μήκος και 60 χιλιόμετρα πλάτος, η Τιτικάκα έχει πολλές μοναδικές αρετές. Το εκτυφλωτικό φως που λούζει τα βαθιά νερά της, τον απέραντο ορίζοντα, τα χωριά και τα νησιά της, όπου αγωνίζεται να επιβιώσει ο περουβιανός πολιτισμός.
Η Τιτικάκα βρίσκεται στη Νότιο Αμερική, σε οροπέδιο των Άνδεων, στα σύνορα της Βολιβίας και του Περού και σε υψόμετρο 3.812 μέτρα πάνω από τη θάλασσα. Είναι η σε μεγαλύτερο υψόμετρο πλεύσιμη λίμνη του κόσμου και σε όγκο νερού είναι επίσης μεγαλύτερη στη Νότια Αμερική. Έχει συνολική επιφάνεια περίπου 8.400 τετραγωνικών χιλιόμετρων και το βαθύτερο σημείο της εντοπίζεται στα 280 μέτρα περίπου. Εκτείνεται από βορειοδυτικά προς νοτιοανατολικά σε μήκος 190 χιλιόμετρων. Το πλατύτερο σημείο της έχει εύρος 80 χιλιόμετρα. Το νερό της λίμνης είναι βρόχινο ή προέρχεται από την τήξη των πάγων στις οροσειρές που την περιβάλλουν. Η λίμνη Τιτικάκα τροφοδοτείται από 5 κυρίως ποταμούς που εκβάλλουν σε αυτήν. Τους Ράμις, Κοάτα, Ιλάβε, Ουαγκανέ και Σούτζες. Στη λίμνη υπάρχουν ένα μεγάλο νησί και 41 μικρότερα νησιά, ορισμένα από τα οποία είναι τεχνητά. Ο πληθυσμός γύρω από τη λίμνη και στην ομώνυμη παραλίμνη απόλυ διατηρεί ακόμη κάποιες από τις παραδόσεις των Ίγκας, με κύρια σχολεία, την αλληλεία και τη χειροτεχνία. Το Βολιβιανό ναυτικό χρησιμοποιεί τη λίμνη για την διεξαγωγή ασκήσεων παρά το γεγονός ότι η Βολιβία είναι περίκλειστη χώρα. Με γελάσανε τα πουλιά. Με γελάσανε τα πουλιά της ανοίξης τα ειδόνια. Με γελάσανε τα πουλιά της ανοίξης τα ειδόνια. Με γελάσαν και μου πάνε. Με γελάσαν και μου πάνε, ποτέ δεν θα πεθάνω. Με γελάσαν και μου πάνε, ποτέ δεν θα πεθάνω. Πιάσα το και πιάσα το σπιτάκι μου. Και πιάσα το σπιτάκι μου ψηλότερο από τα άλλα. Και πιάσα το σπιτάκι μου ψηλότερο από τα άλλα. Οχτώ πατώματα. Μη φτάω οχτώ πατώματα, μη 60 παραθύρια. Μη φτάω οχτώ πατώματα και 60 παραθύρια. Στο παράθυρι καθούμι. Στο παράθυρι καθούμι τους καμπούς αγνάντευω. Στο παράθυρι καθούμι τους καμπούς αγνάντευω. Το χαμπρέ που το χαρό να έρχεται.
Βλέπω το χαρό να έρχεται, πα στα λόγω καβάλα. Βλέπω το χαρό να έρχεται, πα στα λόγω καβάλα. Βρισκόμαστε στη λίμνη Τιτικάκα και συγκεκριμένα μέσα στο νησί και στην πλατεία του νησιού Τακίλε. Διασχίζοντας την έρημο του Περού, φτάσαμε τελικά στο χιλιοφωτογραφημένο Μάτσου Πίτσου. Η αρχαία πόλη Μάτσου Πίτσου, που βρίσκεται στο νότιο Περού, είναι το αντιπροσωπευτικότερο δείγμα του πολιτισμού των Ίνκα, που χάθηκε με απότομο τρόπο και που η εξέλιξή του ήταν και θα παραμείνει θέμα συζήτησης. Οι Ίνκας ήταν πολιτισμός και αυτοκρατορία της Νότιας Αμερικής, η οποία έπεσε με την κατάκτηση του νέου κόσμου από τους Ισπανούς. Πρωτεύουσα ήταν το Κούσκο στο σημερινό Περού. Σε μια έκταση από τον Ισημερινός μέχρι τη Χιλή και Αργεντινή ζούσανε πάνω από 200 έθνη. Τα σημαντικότερα ευρήματα βρίσκονται στους αρχαιολογικούς τόπους Κούσκο, Μάτσου Πίτσου, καθώς και στη λίμνη Τιτικάκα. Εδώ είναι ο κόνδωρας που μετρούσαν τους μήνες και βέβαια ήξεραν που είναι ο βοράς, ο νότος και όλα αυτά. Η ονομασία Ίνκα προέρχεται από το έθνος Ίνκα και ερμηνευόταν ότι είναι από την ονομασία του Θεού Ήλιου. Αργότερα το ίδιο όνομα το έδωσαν και στους λαούς που υποτάχθηκαν στους Ίνκα. Η αυτοκρατορία των Ίνκα αρχίζει περίπου από το 1200 π.Χ. και φτάνει μέχρι τον 15ο αιώνα όταν καταλύεται από τον Ισπανό κατακτητή Φραντσίσκο Πισάρο. Σύμφωνα με τη μυθολογία των Ίνκα, ο βασιλιάς των Ίνκας, Μάνκο Κάπακ, ίδρυσε την αυτοκρατορία και είχε τον τίτλο του Αγιάρ. Το ίδιο όνομα είχε και ο τελευταίος βασιλιάς των Ίνκα, Μάνκο Κάπακ ο Βίτα. Το πρόσωπο του βασιλιά το θεωρούσαν ιερό, αφού με την ονομασία Ίνκα ονόμαζαν τον θρησκευτικό τους αρχηγό. Ο Ίνκα θεωρεί το γιος του ήλιου και ήταν υποχρεωμένος να παντρευτεί τη μεγαλύτερη αδελφή του για να εξασφαλίσει την καθαρότητα του βασιλικού γένους. Κάτι τέτοιο ήταν επιτρεπτό, αλλά και επιβαλόταν από τη θρησκεία τους που ήταν η λατρεία του ήλιου. Μια βόσκοπουλα αγάπησα, μια ζήτηση.